Ναι, εκεί είναι πολύ ωραία. Τι έχει ο Δημήτρης μου? Τι λουλουδάκι είναι αυτό, αγάπη μου? Τι λουλουδί είναι αυτό, σ' αρέσει? Μυρίζει ωραία. Για μύρισε το εσύ να δούμε, μυρίζει? Δεν μυρίζει ωραία, μυρίζει? Δεν είναι καλό, μπράβο. Δεν είναι ωραίο λουλούδι αυτό. Είναι ωραίο λουλούδι. Το πέταξε ο Δημήτρης μου. Το πέταξες? Άλλο λουλούδι, κόψε. Μόνος σου. Για να δω εγώ μόνος σου. Θα κόψεις λουλούδι? Εδώ. Μέσα στα λουλούδια περπατάει ο Δημήτρης μου. Μέσα στα λουλούδια. Θα πέσει ο Δημήτρης μου. Έγινες μπάχαλο έγινες. Τι έγινες? Μπάχαλο έγινες. Πρόσεχε τώρα εκεί. Πρόσεχε τώρα εκεί, Δημήτρη. Σήκω, όρθιος.